κυρίες και κύριοι, χρόνια πολλά, καλή χρονιά να έχουμε το 2014 και ίσως να γλιτώσουμε από αυτούς τους πολιτικούς που μαστίζουν τη χώρα μας. Είναι πολύ σπουδαίο να συναντώνται οι άνθρωποι μέσω της τέχνης και να μοιράζονται πνευματικές στιγμές με την ίσια και αυθεντικά πρότυπα. Τη σημαντικότητα άξιων συγγραφέων. Είναι κάτι που έχουμε πολύ ανάγκη σε αυτούς τους ισοπεδωτικούς καιρούς. Και σήμερα έχω τη χαρά να μιλήσω κι εγώ για την ποιητική ενασχόληση της Κατερίνας Γραμμανδάνη στο πρώτο της ποιητικό έργο «Ο σφιγμός μου ακουμπά επάνω σου» από τις εκδόσεις Βεργίνα. «Ο σφιγμός μου ακουμπά επάνω σου» είναι ένας τίτλος ορόσημος στη ζωή μας. Η αναζήτηση του άλλου, η ανάγκη των αισθήσεων να μοιράζονται την ομορφιά της συνύπαρξης. Πόσες στιγμές μας χάρισε ή χαρέσαμε στον άλλον και πόσες χάσαμε αισθήσεις μέσα στον χρόνο, δίχως να προλάβουμε να ενώσουμε κομμάτια από τις ψυχές μας. Πόσα δεν έχουμε προσπαθήσει, τολμήσει, αποκτήσει σε μία δράση έντονα συναισθηματική, γεμάτη συγκινήσεις, όνειρα, ελπίδες, φτάνοντας σε κάποιο σημείο ο άχρονος χρόνος, ο αμήλικτος χρόνος, να μας αφήσει έρμεους συναισθηματικά, γυμνούς, γεμάτος ίσως ενοχές, ίσως με συντροφιά τη μοναξιά ή κέρδος ως αποτέλεσμα μια θύμηση, μια μνήμη ή ένα μόνο δάκρυ. Ένα δάκρυ που αστράφει στο φως του φανταριού πάμπολες εμπειρίες, ένας χαμένος χρόνος, ένας δεσμός, ένας έρωτας, μια αγάπη, ένας θάνατος, η έλλειψη, ώσπου απομένουμε γυμνοί, με το σφιγμό να ψάχνει να κουμπίσει επάνω σου. Και όλα τούτα για μιαν αγάπη, ικανή να τονίσει το αίσθημα ασφάλειας, να λυτρώνει από το φόβο, που μπορεί να ενισχύσει την αυτοεκτίμηση και το πνεύμα της πρωτοβουλίας, της αδελφοσύνης, της ισότητας και της αλληλεγγύης. Όλα ετούτα που είναι ο στενός δεσμός και ενώνει τα άτομα ενός συνόλου, η αναγνώριση και ο σεβασμός αμοιβαίων δικαιωμάτων και υποχρεώσεων. Τούτα τα νοήματα επεξεργάζεται η Κατερίνα Γραμμανδάνη μέσα από μια ποίηση η οποία είναι χωρισμένη σε 4 ενότητες: εσωτερική, ερωτική, αφιερώματα και διαμαρτυρίας. Πρώτη της συλλογή, η πρώτη της εμφάνιση στο δύσκολο κομμάτι της τέχνης που είναι η ποίηση. Ρήμα και ελεύθερος στίχος ταυτόχρονα, πότε με γλαφυρή λυρικότητα και άλλοτε καταγγελτικός, αποτυπώνουν στιγμές ζωής και συναισθήματα για όσα βιώνουν οι άνθρωποι, ικανά να ταυτίζουν τον καθένα αναγνώστη όταν τα διαβάζει. Κοινωνική, ερωτική και σε πολλά ποίηματα αντιδραστική έκφραση. Η Κατερίνα όμως δεν κάμπτεται, ούτε και στις απώλειες, στη γύμνια που φανερώνεται στον χρόνο. Φωτίζει τον δρόμο των συναισθημάτων με άκρατη αισιοδοξία, θέλοντας να μας θυμίσει μέσα από το λόγο της πως η ζωή είναι μία και αξίζει να τη ζήσουμε, να ρουφήξουμε κάθε κομμάτι της. Γλυκό, πικρό, παγερό ή καυτό, όμορφο ή άσχημο, ψεύτικο ή αληθινό. Χαρακτηριστικός ο λόγος της στο ποίημα διανυσάχνει. Την αυγή που θα ανατείλει ο υπέροχος ήλιος, που θα πετάξουν τα σμήνη των πουλιών, που θα νιώσει στην ηρεμία των νεκρών το πέταγμα της πολύχρωμης πεταλούδας και την ομορφιά της ακτής, των λουτρών, των βράχων. Ω Θεέ των ουρανών, μόνος μου θα διακρίνεις ο ήλιος της αμμουδένιας πούδρας στο θείο σημάδι. Αχαλισάχνη. Σε κάθε ποίημά της συναντάμε τη λεκτική φόρμος που σηματοδοτεί και το ύφος γραφής της ποιήτριας. Ρομαντικά εικονογραφική η αίσθηση που αφήνουν τα περισσότερα ποίηματά της, ακόμα και εκείνα που καταμεινύουν. Ακούστε μερικούς τύπους πόσες σκέψεις μπορεί να διεγείρει, να βάλουν σε κίνηση το μυαλό μας από πράγματα, από γεγονότα ίδια που και εμείς έχουμε δηλώσει και βιώνουμε. Πέτρινα χρόνια, το μέλλον ομιχλώδες. Τι να σου πω για παρηγοριά, αγόρι μου, και εσύ το δες.
Μα όσο και να χαράζουν την ευαίσθητή μας ράτσα, η μνήμη και η καρδιά, η ελληνική, θα είναι ψηλά. Σκέψεις και λόγια που ακολουθούν τη φόρμα του στοχαστικού ρεαλισμού, και ρεαλισμός τι άλλο μπορεί να σημαίνει εκτός από αλήθεια. Μια αλήθεια με συνέπεια στις αναλύωτες αξίες της ζωής. Ο έσω κόσμος. Ο έσω κόσμος των ανθρώπων με όλα εκείνα τα στοιχεία που απαρτίζουν τις διαπροσωπικές σχέσεις και ιδέες του. Φτάνοντας λοιπόν στο αποτέλεσμα, στην ευγένεια αποτίμηση για τούτο το έργο της Κατερίνας, είναι δίχως αμφιβολία μια καλλιτεχνική έκφραση άκρως συναισθηματική. Εξωτερικεύει τις σκέψεις της με μια αυθεντικότητα που δεν αφήνει αμέτωχο τον προβληματισμό για τις σχέσεις, τις πράξεις και τις πρακτικές των ανθρώπων. Αφού αυτοί ως κύριοι συναισθηματικοί κρίκοι αποτελούν τη βάση της έμπνευσής της. Με αμεσότητα στην έκφραση. Δίνει τις απόψεις της μέσα από το ποιητικό της σύστρο με τον ίδιο απλό όσο και πολύπλοκο τρόπο που εκφράζεται η ίδια η ζωή μας και οι αλήθειες που βιώνει ο καθένας μας μέσα στην καρδιά του, την ψυχή του, το νου του, το σώμα του. Η ποίησή σου, Κατερίνα, πιστεύω ότι θα σου χαρίσει αλλεπάλληλα ερωτηματικά, σαν αόρατα πλάσματα που ψάχνουν να απαντήσεις. Γι' αυτό σου εύχομαι να είσαι καλά και να συνεχίσεις σε κάθε επιτελείο σου κολονέλο της λογοτεχνίας με οδηγό ένα δικό σου στίχο. Όλοι μαζί εμπρός, με χέρια δεμένα για μια νέα Ελλάδα. Όσο υπάρχουν άνθρωποι ενωμένοι δεσμοί, το ουράνιο τόξο ανατέλει στη γη. Καλή συνέχεια. Να πάρουμε και μία γεύση από μερικούς στίχους που θα μας διαβάσει η Σπυριδούλα. Θα μας απαγγείλει μάλλον. Η ψυχή. Σώπα και δες. Δεν σου το πω την αληθινή αυτή βρόχη από αστέρια. Δεν βλέπω, μου πες. Είναι θολά τα ίχνη του ουρανού, του σύμπαντος στο φάσμα, το βεληνικές που εκτείνεται στο άπειρο, οι φωτεινές επιγραφές του παραδείσου. Σώπα και δες. Κοίτα τη μικρή άρκτο που γλύφει απαλά το δάχτυλο της μεγάλης βασίλισσας. Δεν βλέπω, μου πες. Είναι θολά τα ψήγματα της μαγείας, τα ψίχουλα των κομιτών, τα μοτίφη ζωγραφιάς του Θεού. Σώπα και δες, κάπου εκεί κοντά, στο σύνορο του 20ου αιώνα, κατοικεί η άθλια ψυχή μου. Lifting. Θυμάμαι αχνά, πάντα κάτι μου φταίγε από τότε που πρωτοείδα τον κόσμο. Μωρό μου φταίγε η ησυχία. Στο δημοτικό μου έφταιγε η φτώχεια. Στο γυμνάσιο μου έφταιγε η απειρία. Στο λύκειο μου έφταιγε ο περιορισμός. Έφηβοι μου έφταιγαν όλα. Κι έτσι αποφάσισα να κάνω lifting ολοκληρωτικό. Και το έκανα. Ερωτεύτηκα. Καλύτερα πες το τυφλώθηκα. Ή πιο καλά έκανα lifting. Και ακολούθησαν τα γνωστά αποτελέσματα. Θα δούμε, λες. Σιωπή σκεπάζει το σύμπαν. Και εσύ σιωπή. Μόλις ρωτήσω πότε, θα δούμε, λες. Δεν προλαβαίνεις να σκεφτείς, δεν απαντάς, μα με κεντρίζει η επιμονή και σε ξαναρωτώ. Πότε, με πείσμα σου πετώ. Θα δούμε, λες. Δεν είσαι σίγουρος, δεν τάζεις, σιωπή εσύ. Μα μέσα στη σιωπή περνούν οι ώρες, περνούν τα χρόνια και ακόμα θα δούμε, λες. Έτσι κι εγώ πνίγομαι σε μια πυρουνιά έρωτα, σε μια σπίθα φλόγας. Θα δούμε, λέω, και αναστενάζω. Καληνύχτα. Τα χρόνια μίλησαν στις μέρες. Οι μέρες συνομώτησαν με τις άγριες νύχτες. Οι νύχτες άφλωσαν τον μπλε πέπλο τους στις ώρες. Οι ώρες κύλησαν από τις υπέροχες στιγμές. Και όταν τα παραθύρια σφάλισαν τα ρολά τους, και όταν φημώθηκαν τα λόγια, και όταν έκλεισαν τα πληγωμένα βλέφαρα, και όταν ακόμα τα χέρια πλέχτηκαν σαν ζεστές αγκάλες, και όταν τα χείλη σπράγγισαν την ατμόσφαιρα, τότε ήχησαν μες στη σιγαλιά του έρωτα οι σάλπιγγες κι ήταν σαν να είπαν «Καληνύχτα». Μόβ μοναξιά μου, μόβ. Στο πέρασμα του χρόνου, στο άδειασμα της καρδιάς,
Έρχεσαι με δάκρυ πόνου. Θρονιάζεσαι χωρίς να ρωτάς. Μοβ, μοναξιά μου. Μοβ. Στο μονοπάτι της ζωής μου, στο μελαγχολικό δωμάτιό μου, παίρνεις το άρωμα της ψυχής μου. Τα ρούχα μου φοράς εμπρός μου. Μοβ, μοναξιά μου. Μοβ. Νιώθω ένα κρύο πέπλο να με τυλίγει. Νιώθω ένα μοβ κενό. Νιώθω χαμένη. Να με πνίγει η απουσία σου, μα το Θεό. Μοβ, μοναξιά μου. Μοβ. Στο τέλος της μέρας μπήκε στο είναι μου. Μοβ. Και έγινα μοναξιά. Και έγινα μοβ. Ωραία. Έχω το κατάλληλο τραγούδι. Χτες το βράδυ ονειρευτήκα πως ήσουνα κοντά μου και ζωντανέψες ξανά τον έρωτα μου και έγινα μόνο. Χτες το βράδυ με φιλούσες και στο πρόσωπο πέφταν τα μαλλιά σου κι όπως με σφίγγες θερμά στην αγκαλιά σου μου μιλούσες, τραγουδούσες στα αυτιά μου η γλυκιά σου φωνή κι ήταν σαν ζωντανή αίσθηση στο βράδυ κι από τότε δεν μπορώ ούτε στιγμή να ησυχάσω ούτε το όνειρο εκείνο να ξεχάσω από τότε. Σαν θέλω να ήμουν εκείνη μ' αγαπάς, αυτή που σε έκανε στα αλήθεια να πονέσεις, να ξεραβάνω τότε τι σκέφτεσαι που πας, γιατί όσο κάνεις εσύ